Ενώ δεν υπάρχει. Λενάκι μου. Δεν υπάρχεις. Γεια σου, κούκλα μου. Τι μου κάνεις, πώς είσαι, πόσο χαίρομαι που σε βλέπω. Κι εγώ. Πολύ ωραία τα παπούτσια. Τρελάθηκα όμως. Ποιος αρέσει πιο πολύ από τα δύο? Εμένα από εδώ. Είμαι αυτό, το γυαλιστερούλικο εγώ, ναι. Αυτό. Μα και το άλλο γυαλίζει. Το μαύρο που δοκίμασα. Και το μαύρο που έβαλα, το ξέρω. Μα τώρα γυναίκα και παπούτσια είναι λίγο θέμα που πονάει. Ναι. Δεν ξέρω καμιά γυναίκα που δεν σκαλώνει στα παπούτσια. Έχεις δίκιο. Υπνοτίστηκα. Φοράς ψηλοτάκου να σε αρέσουν, ναι. Μέχρι εδώ μην το. Δεν το λες και κοντό αυτό το μέχρι εδώ που λες. Έχω φορέσει και λίγο παραπάνω. Δανείζομαι τις κόρες μου όταν χρειάζεται κάτι. Τώρα πια. Εκείνη σκαρφαλώνησε τα κούνια, ναι. Καλορίζικο, Λένα. Μα τι μηχανή είσαι εσύ, ρε παιδί μου. Γράφει συνέχεια. Ασταμάτητη. Μπράβο σου. Να μην σε ματιάσω και πάντα να έχεις έμπνευση, καλή διάθεση, αμήν, χρόνο να βρίσκεις, διότι δεν πάβει να είσαι όπως μας είπες και την προηγούμενη φορά που γνώρισα και τον άντρα σου, μια ευτυχισμένη σύζυγος και μανούλα, εννοείται. Αλλά τώρα τα παιδιά σου μεγάλωσαν και. Ναι, τώρα πια. Έχουν και άλλα ενδιαφέροντα, δεν είναι πια. Και με αφήνουν ήσυχη λίγο. Μανούλα, μανούλα. Έτσι. Λοιπόν, με λένε. Data. Data. Πρώτη έκδοση, 60.000 αντίτυπα, μόλις κυκλοφόρησε το καινούργιο βιβλίο της Λένας Μαντά, της εκδόσης Ψυχογιός, και βεβαίως ξεκίνησε με 60.000 αντίτυπα, γιατί μια γυναίκα η οποία έχει πουλήσει πάνω από ένα εκατομμύριο στην Ελλάδα, Έλληνα συγγραφέας εννοώ πάνω από ένα εκατομμύριο, εννοείται ότι θα ξεκινήσει με άνοιγμα στην αγορά 60.000 αντίτυπα, γιατί τους 60.000 έχει σίγουρους. Από εκεί και πάνω ξεκινάμε. Μα έτσι, αυτό δείχνει, βρε παιδί μου. Από εκεί, ναι. Έτσι δεν είναι. Ναι, τώρα εντάξει, εσύ δεν κάνω τα λες, τα λέω εγώ όμως, γιατί έτσι είναι. Κοίταξε, υπάρχει πια ένα σταθερό αναγνωστικό κοινό το οποίο ακολουθεί τη δουλειά μου. Λογικό είναι λοιπόν να υπάρχουν βιβλία, είναι καλοκαίρι μπροστά, ο κόσμος διαβάζει περισσότερο. Έχεις απόλυτο δίκιο. Είναι οι μέρες που χαλαρώνουμε λίγο παραπάνω, είναι οι μέρες που έχουμε λίγο παραπάνω χρόνο. Έχουμε ανάγκη λίγο το ταξίδι μας. Λοιπόν, να διαβάσω λίγο την υπόθεση. Να τη διαβάσεις. Όπως τη γράφετε από πίσω, γιατί μου αρέσει εγώ να τα διαβάζω έτσι στα βιβλία. Με βάζουν κατευθείαν στο θέμα βεβαίως, αλλιώς να τα ακούσω από σύνα, λες, θα μου πεις αυτά. Δεν θα μου τα πούνε εδώ από πίσω. Σωστό, ακριβώς. Λοιπόν, κάτσε το βάλω και λίγο μακριά, γιατί τώρα πια ξέρεις. Ξέρω, ξέρω. Χτυπάνε οι καμπάνες. Έλα, εσύ είσαι μικρή ακόμα. Αν περάσει 40, λέει, θα αρχίσει να το βάζει λίγο πιο μακριά το βιβλίο. Λοιπόν, εδώ, για να μην πάρω γυαλί ακόμα πρεσβειοποίηση. Με λένε Data. Χρόνια τώρα. Κοντεύω και εγώ να ξεχάσω πως κάποτε με βάφτισαν Αλεξάνδρα. Αλεξάνδρα Σαλβάνου, του Ρουβέρτου και της Χαριτίνης. Είμαι ένοχη για όλα τα αμαρτήματα που μπορούν να μου καταλογίσουν η εκκλησία ή η αστυνομία. Κι όμως δεν αισθάνομαι ένοχη για τίποτα. Όλα ήρθαν φυσιολογικά στον δρόμο μου. Ή σε μένα φάνηκε έτσι. Δεν πέρασε καν από τη σκέψη μου ότι μέσα μου γεννιόταν πρώτα το κακό, μετά το χειρότερο και ποτέ το καλό. Ωραία ηρωίδα είναι αυτή. Υπέροχη. Δεν είναι και πολύ καλή δηλαδή. Όχι. Πάμε παρακάτω. Γεννήθηκα πολύ όμορφη και αυτό ήταν ακόμα ένα όπλο, μια αόρατη παγίδα για τα υποψήφια θύματά μου. Κανένας δεν περιμένει η όψη ενός αγγέλου να κρύβει με τέτοια μαεστρία τη μαύρη ψυχή ενός σατανά, που είναι ταγμένος να σκορπά το θάνατο και τον όλεθρο. Ίσως μάλιστα ο θάνατος που τόσο εύκολα αποφάσιζε για κάποιους να ήταν λύτρωση, κάθαρση, εξαγνισμός. Εχθρούς. Μόνο τέτοιους έκανα στη ζωή μου. Φίλους δεν απέκτησα ποτέ. Αλλά δεν αισθάνθηκα και ποτέ την έλλειψή τους. Η φιλία ήταν για μένα δυναμία. Ένα όπλο στα χέρια του αντιπάλου. Και δεν ήμουν από αυτές που έδιναν τέτοια περιθώρια και ούτε ήθελα περιτά βάρη. Με λένε Data. Ζω σε έναν άλλο κόσμο που μόνη μου έφτιαξα. Με δικούς μου νόμους. Με λένε Data και δεν μετανιώνω. Τι σκληροτράχυλο κορίτσι είναι αυτό. Δεν είναι υπέροχο. Τι του κάνει η ζωή και έγινε έτσι. Δεν μπορεί έτσι να γεννηθεί. Κανένας άνθρωπος δεν γεννιέται έτσι. Κοίταξε, αυτό το βιβλίο ξεκινάει πριν γεννηθεί η Data. Άρα βλέπουμε ότι και γονιδιακά. Δεν πάταγε καλά η κοπέλα. Δηλαδή, ο πατέρας της δεν ήταν ό,τι καλύτερο. Δεν ήταν σκαλός και αγαθός άνθρωπος. Τον οποίο τον έζησε τουλάχιστον ή όχι. Τον έζησε. Τον έζησε και τον εκδικήθηκε. Και τον εκδικήθηκε. Από εκεί ξεκίνησε να φέρεται έτσι. Εκεί δοκίμασε τα νύχια της. Για όλα υπάρχει μία εξήγηση. Εγώ λέω πάντα ότι είμαστε όλοι εν δυνάμει. Μία χειροβομβίδα. Έτσι και απασφαλίσεις την περώνη, δεν ξέρεις τι θα σε βρει. Mm-hmm. Λοιπόν, της Data την περώνη την απασφάλισε ο πατέρας της. Και από εκεί μετά ήταν ο πρώτος που πλήρωσε και το τίμημα. Είναι απελευθερωτικό να έχεις να κάνεις με ένα τέτοιο πλάσμα. Καταρχάς δεν σε σταματάει τίποτα. Δεν υπάρχει λόγος να σε σταματήσει κάτι σαν συγγραφέας. Γράφεις ό,τι σου έρθει στο κεφάλι. Δεν υπάρχει μια ηθική να σε κρατήσει, γιατί το ίδιο στο πλάσμα είναι εξαιρετικά ανήθικο. Ναι, αλλά να σε ρωτήσω κάτι. Όσο εξαιρετικά ανήθικο για να είναι, κάπου μέσα της δεν μπορεί να μην υπάρχουν και καλά στοιχεία. Ναι. Δεν νομίζω ότι υπάρχει στοιχείο κάποιος που είναι μόνο τέρας ή μόνο γουρούνι. Κάπου ναι. Κάτι θα υπάρχει άλλο. Εδώ, μέσα σε αυτό το βιβλίο, υπάρχουν εμβόλυμα, μπαίνουν κάποιες σελίδες από τα ημερολόγια της.
Εκεί μιλάει η ίδια. Εκεί δίνει εξηγήσεις. Εκεί καταλαβαίνουμε ότι τελικά δεν είναι τόσο πολύ κακιά. Απλά επιλέγει να είναι κακιά. Μ' αρέσει που η υπόθεση αν θες, του έργου γράφεται σε πρώτο πρόσωπο. Μιλάει ίδια για τον εαυτό της. Εκεί είναι τα ημερολόγια. Είναι τα ημερολόγια. Σε τι ηλικία είναι αυτή η γυναίκα εδώ που λέει ότι παραδέχεται όλα αυτά, αποδέχεται όλα αυτά που είναι η ίδια. Κοίταξε να δεις, η γιντάτα γεννιέται. Σε αυτό το σημείο είναι γύρω στα 22-23. Και είναι ήδη τεράς. Είναι. Άτιμο κορίτσι. Ναι, ναι. Δεν φαντάζεσαι με τι ενθουσιασμό την έγραψα. Πόσο ωραία πέρασα μαζί της. Δεν ήθελα να την αφήσω να φύγει. Η ιστορία της ξεκινάει το 1912 που γεννιέται. Είναι η Αλεξάνδρα, την οποία συναντήσαμε στο Όσο Αντέχει η Ψυχή το περσινό. Πέρσι η Ρόη είχε μια πολύ καλή φίλη δίπλα της, ένα φύλακα άγγελο. Μια γυναίκα η οποία μας άφηνε όμως να καταλάβουμε ότι στην προηγούμενη ζωή της ήταν κάτι άλλο, κάτι διαφορετικό. Μου είχες μιλήσει γι' αυτό, μου είπες θα επανέλθω εδώ, αλλά δεν μπορώ να μου λες να σου πω τώρα. Να το, αυτό είναι. Απλά όσο έγραφα την Ρό, η Αλεξάνδρα κρατιόταν σε καλά επίπεδα. Από τη στιγμή που τελείωσε αυτό το βιβλίο, τότε μου έδωσε στο μυαλό μου όλες τις λεπτομέρειες πια της ζωής της και ήταν υπέροχο, συναρπαστικότατο. Λοιπόν, πώς ξεκινάει το βιβλίο σου? Το βιβλίο ξεκινάει από το γάμο των γονιών της Ντάτας. Βλέπουμε ότι είναι ένας γάμος σκοπιμότητας. Δηλαδή? Δύο πολύ πλούσιες οικογένειες που απλά ενώνουν τις περιουσίες τους. Α, και δύο πλούσιες. Ναι, ναι, ναι. Η Ντάτα έχει μεγάλη περιουσία πίσω της. Και ό,τι γίνεται, γίνεται από επιλογή, δεν γίνεται από ανάγκη. Γιατί η Ντάτα κάποια στιγμή βρίσκεται να διαθέτει τον αρτιότερο οίκο ανοχής σε όλη την Ευρώπη, ίσως. Μα πού τι πήγες, από πλουσία. Ναι, ήταν επιλογή της. Ήταν επιλογή της. Ξεκίνησε από τα. Από κάτω από τον Πειραιά, από τα Καρβουνιάρικα, από όλη την. Τον υπόκοσμο. Για ποιο λόγο το έκανε αυτό και τον πατέρα της? Μα επιλογή. Δεν μπορεί, τι επιλογή. Είχε ξεμπερδέψει πια με τον πατέρα της. Είχε ξεμπερδέψει 20 χρονών που βρέθηκε στον Πειραιά. Σιγά μη σου πολλές λεπτομέρειες. 20 χρονών είχε ξεμπερδέψει. Και δίπλα της υπήρχε πάντα ένας άνθρωπος. Μα όταν λες επιλογή, για να καταλάβω, φαντάζομαι ότι κανείς για να κάνει αυτό το επάγγελμα πραγματικά έχει ανάγκη. Δεν μπορεί να κάνει κανένα άλλο επάγγελμα. Δεν μπορεί να βρει καμία άλλη δουλειά. Ή η ζωή τη φέρνει εκεί. Δεν πιστεύω ότι όταν έχεις όλες τις επιλογές. Αυτή είναι η Ντάτα. Μα γιατί θέλει να τιμωρήσει τον εαυτό της? Όχι, γιατί είναι απλά επιλέγει. Είναι σκληρό επάγγελμα. Πάρα πολύ. Στην αρχή, βέβαια, η Ντάτα δεν υπάρχει θέμα οικονομικού προβλήματος, αυτό το ξεκαθαρίζουμε. Η Ντάτα επιλέγει να βουτήξει στον υπόκοσμο. Γιατί θεωρεί ότι εκεί υπάρχει μεγαλύτερη ειλικρίνεια από ότι στα σαλόνια που μεγάλωσε. Ναι, παιδί μου, αλλά θα μπορούσε να έχει βρει έναν άντρα από τον υπόκοσμο να θέλει να γνωρίσει αυτή τη ζωή. Να τον είχε σαν πολύ καλό της φίλο. Ναι, φίλο. Χρειαζόταν η ίδια να τυρανιστεί τόσο πολύ. Το αγάπαγε, δεν τυρανίστηκε καθόλου. Όταν διαβάσει κανείς το βιβλίο, θα καταλάβει ότι αυτό που λέει η Ντάτα, όλα ήρθαν πολύ φυσιολογικά στη ζωή της. Κατ' επιλογή. Είναι ένα απίστευτο πλάσμα. Δεν υπάρχει. Γι' αυτό και είπα ότι έγραψα ένα οργιώδες παραμύθι αυτή τη φορά. Ένα οργιώδες παραμύθι. Ναι. Δεν το ξέρεις αυτό ότι δεν υπάρχουν γύρω μας άνθρωποι που να έχουν στοιχεία της. Σίγουρα. Τώρα, όλα μαζί σε έναν χαρακτήρα δεν ξέρω όλα αυτά τώρα. Κοίταξε να δεις. Είναι μια γυναίκα που μέχρι τον έρωτα θέλει να τον ζει με τους δικούς της όρους, γιατί φοβάται ότι θα πληγωθεί. Επειδή έχει πληγωθεί. Φοβάται χωρίς να έχει πληγωθεί. Έχει πληγωθεί μέσα από σχέση. Έχει πληγωθεί γιατί έχασε αυτόν που αγαπούσε. Ελένη, δεν θα στα πω όλα. Έλα, Ελένα. Έλενα, έχει πολύ ενδιαφέρον η ιστορία σου και θέλω να δω λίγο και πώς σκέφτεσαι και πώς πάει. Δεν θέλω να μου πεις όλη την ιστορία. Διαβάζω αυτό το βιβλίο που να δεις πώς σκέφτομαι. Ήταν απίστευτο. Με πήγαινε η Ντάτα, δεν την πήγαινα. Με πήγαινε. Γιατί τη βάφτισες Ντάτα? Κοίταξε να δεις. Τη λένε Αλεξάνδρα. Ναι. Στα Ιόνια από όπου κατάγεται, τις Αλεξάνδρες χαϊδευτικά τις λένε Ντάτες. Όταν βέβαια επιστρέφει και εμείς τη γνωρίζουμε στη ζωή της σαν ενήλικη, έχει γυρίσει πια στο Αλεξάνδρα. Εκεί όμως ας πούμε το χρησιμοποιούσε σαν ψευδόνυμο. Και η ίδια διαχωρίζει πάρα πολύ το Αλεξάνδρα από τον Ντάτα. Δηλαδή άλλους μηχανισμούς κινεί η Αλεξάνδρα, άλλους η Ντάτα. Είναι μια γυναίκα, ρε παιδί μου, η οποία περισσότερο είναι αυτό που λέω, σκέφτεται πρώτα το κακό. Το καλό όταν το κάνει το κρύβει επιμελώς. Με βλέπεις που παίζω με αυτό. Τι είναι αυτό? Τι είναι, με τρομάζεις και λίγο. Κοίταξε να δεις. Πέρσι η Ρο έδωσε τα λουκουμάκια της. Ναι. Η Ντάτα δεν θα μπορούσε να δώσει λουκούμι. Ναι, τι κρατάς, τι είναι αυτό, μαχαίρι, κοπίδι, τι είναι? Αυτό είναι ένας χαρτοκόπτης. Γράφει το όνομα της Ντάτα επάνω. Είναι σελιδοδείκτης.
και στα βιβλία που θα κληρώσεις, κάθε αναγνώστης ή αναγνώστη θα πάρει και ένα τέτοιο. Πολύ ωραία. Για δώστε μου λίγο να το περάσω το ένα ήδη στο βιβλίο. Ορίστε. Το, έτσι και φορεμένο, αν θες. Λοιπόν, πολύ ωραία. Να πούμε μια και το ανέφερε ότι η Λένα Μαντά μας έχει φέρει σήμερα εδώ 10 βιβλία από τις εκδόσεις Ψυχογιός και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ από το καινούργιο της βιβλίο για να το δωρήσουμε σε εσάς, στα αγόρια και στα κορίτσια που πραγματικά αγαπούν να χάνονται διαβάζοντας ένα βιβλίο. Και φαντάζομαι κυρίως και τους φαν της Λένας. Αλλά εγώ θα ήθελα να πιάσω και τους άλλους που δεν έχουν ακόμα τύχει να διαβάσουν ένα βιβλίο. Γιατί οι φαν. Σωστό. Αν και, και σήμερα το έχουν ήδη. Χθες βγήκε, ναι. Νομίζω κάποιοι τρέξανε. Λοιπόν, στο Ελένη3, λοιπόν, papakialfatv.gr, μας στέλνετε mail για τα βιβλία της Λένας Μαντά με λένε Data, που μόλις κυκλοφόρησε. Όταν τελειώσει το βιβλίο, εγώ πώς θα νιώσω. Υπέροχα. Δεν έχει να σε στεναχωρήσει το βιβλίο. Νομίζω ότι επειδή όλοι λίγο κρύβουμε μέσα μας κάτι, νομίζω ότι θα νιώσει κάποιος μια γαλήνη, μια ανακούφιση, ίσως και κάποιες στιγμές μια άγρια χαρά. Μέχρι ποια ηλικία θα τη συνοδεύσεις αυτό το βιβλίο? Τη συνοδεύω μέχρι τη χρονική στιγμή που συναντά την Ηρώ, που είναι πια μεγάλη. Δηλαδή, ουσιαστικά είναι πάνω από 4 δεκαετίες, γύρω στις 4 δεκαετίες της ζωής της περιγράφονται σε αυτό το βιβλίο. Και είναι βέβαια μέσα συνυφασμένα και κάποια ιστορικά γεγονότα, γιατί το σλόγιο γεννιέται το 1912, η Ντάτα ζει και τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, ζει και τον εμφύλιο και εμπλέκεται σε πολλά γεγονότα ιστορικά. Εάν ζούσες σε ένα μέρος σαν την Αμερική και σου πρότεινε κάποιος να κάνει ταινία ένα βιβλίο σου, ποιο θα ήθελες να είναι? Άσε τώρα αυτό έξω, αυτό είναι το καινούριο. Άσε να το διαβάσει και ο κόσμος να μπορεί να έχει άποψη. Ναι, από τα παλιά λες. Δηλαδή, από τα παλιά, ναι. Για να μπορεί να έχει άποψη και ο κόσμος τώρα σ' ακούει. Να πει ναι, όχι, εγώ φανταζόμουν αυτό ή θα ήθελα να δω εκείνο. Εγώ προσωπικά δύο βιβλία θα ήθελα να δω. Το ένα είναι η Θεανό και το άλλο είναι το Έρωτα σαν βροχή. Το Έρωτα σαν βροχή. Το οποίο διαδραματίζεται εξ ολοκλήρου στην Κέρκυρα και κινηματογραφικά να το πάρει. Ένα διευθυντή φωτογραφία θα έχει πάρα πολύ ωραία δουλειά να κάνει. Έχει πολύ ωραία δουλειά. Η οικονομική κρίση έχει επηρεάσει καθόλου, πιστεύεις, στην αγορά του βιβλίου? Δεν έχω ιδέα καθόλου γι' αυτό. Δεν υπάρχει περίπτωση να μείνει αλόβητος αυτός ο τομέας. Είναι αδύνατον. Βέβαια, πάντα το βιβλίο τρυπώνει στις καρδιές και προσπαθούμε όλοι. Απλά πλέον δεν έχουμε την οικονομική δυνατότητα, ίσως αν διαβάζαμε 10 βιβλία το χρόνο, να πάρουμε 10 βιβλία. Λειτουργούν όμως θαυμάσια δανειστικές βιβλιοθήκες, οι οποίες κάνουν πολύ σπουδαία δουλειά, ειδικά στην περιφέρεια. Δεν μπορεί κανείς να φανταστεί τι δουλειά κάνουν οι δανειστικές. Λειτουργεί ο εσωτερικός δανεισμός μεταξύ φίλων. Βεβαίως. Και ίσως έχουμε γίνει και λίγο πιο επιλεκτικοί, ακριβώς επειδή δεν υπάρχουν τα χρήματα. Πια πας και επιλέγεις, λες, εγώ μπορώ να πάρω 3 βιβλία για φέτος. Οι φίλες συνήθως παίρνουν εκείνη, δηλαδή βλέπω σε εκθέσεις, έρχονται 2 φίλες, δεν παίρνουν τα ίδια βιβλία. Άλλο παίρνει μία, άλλο παίρνει και τα αλλάζουν. Πάντως το βιβλίο δεν φεύγει ποτέ από τη ζωή, όσον το αγαπούν τουλάχιστον. Τα ωραιότερα λόγια που σου έχουν πει, γυναίκες κυρίως, που έχουν διαβάσει τα βιβλία σου και έχουν έρθει να σε γνωρίσουν από κοντά σε μια παρουσίαση καινούργιου βιβλίου. Τι να σου πρωτοπώ, είναι τόση αγάπη. Θυμάμαι πάντως όταν είχε βγει, το χρόνια πριν, αλλά μου είναι αυτό, όταν είχε βγει το Βάλς με 12 Θεούς, που μου είχε πει μια κοπελιά, για μένα είσαστε η 13η θεά, κυρία Μαντά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ο κόσμος είναι πολύ ωραίος όταν έχει ένστικτο και καταλαβαίνει και αισθάνεσαι την αγάπη του και τα δωράκια τους. Δηλαδή, αν θα δεις, έχω ένα δωμάτιο που έχω μια βιβλιοθήκη και είναι γεμάτη από θυμητάρια, που τα λέω εγώ. Mm-hmm. Μου φέρνουν δωράκια, πετρούλες ζωγραφισμένες. Δεν μπορείς να φανταστείς τι δίνει ο κόσμος. Νομίζω ότι μπορείς εσύ ειδικά. Τώρα που το λέμε. Λοιπόν, θέλω να περάσω σε διαφημίσεις. Μόλις επιστρέψουμε, θέλω να μου μιλήσεις, εάν θέλεις, για την πρόσφατη περιπέτεια που έχεις περάσει και περνάς ακόμα με την υγεία σου, ναι. Την οποία δεν θα σε ρωτούσα εάν δεν έβλεπα ότι μίλησες εσύ μόνη σου, ναι, γι' αυτό. Ναι. Δεν ξέρω, θα μας τα πεις εσύ. Έτσι. Αυτά που νομίζω ότι πρέπει να πούμε. Πάμε σε διαφημίσεις. Άλλαξε παπούτσι, να φοράω ίδιο ύψος, είχες απόλυτο δίκιο. Τουλάχιστον. Εντάξει, ναι. Τώρα είσαι κούκλα, μια χαρά. Τώρα πολύ είμαι, ωραία. Εντάξει, πατάω και ωραίο χρώμα.
Λοιπόν, να καλωσορίσουμε και την Άση στην παρέα μας. Ξεκινήσαμε μια κουβέντα, Άση μου, γιατί η Λένα Μαντά ουσιαστικά μας ενημέρωσε πριν από λίγο διάστημα για την αναπάντεχη, θα έλεγα, περιπέτεια που είχε με την υγεία της. Ίδια χαμογελαστή βέβαια, αν δεν έχεις ακούσει, διαβάσει κάτι, δεν σου πάει το μυαλό. Κοίταξε να δεις. Να μην υπερτιμούμε όταν υποτιμούμε. Αυτό που αντιμετώπισα είναι κάτι το οποίο είναι η Άση μου. Άρα από τη στιγμή λοιπόν που μαθαίνεις ότι ναι μεν θα ταλαιπωρηθείς, αλλά θα βγεις καλά από όλη αυτή την περιπέτεια, παίρνεις τα πάνω σου. Και σου δίνει και λίγο κουράγιο να αντιμετωπίσεις τις δυσκολίες, οι οποίες βεβαίως δεν είναι λίγες. Πότε το ανακάλυψες, Λένα μου, και πώς? Γενάρη, αμέσως μετά τις γιορτές, από μία αντιβίωση που πήρα για το δόντι μου, ευλογημένη αντιβίωση, με έπιασε στο στομάχι μου, πόνο, δεν περνούσε, ενώ η αντιβίωση είχε σταματήσει. Δεν είμαι και πολύ, ξέρεις, να τρέχω σε γιατρούς, αλλά πλέον ήταν ανησυχητικό το θέμα. Και μία απλή γαστροσκόπηση διέγνωσε λέμφωμα. Το λέμφωμα είναι, ας το πούμε χονδρικά, ένα προκαρκινικό στάδιο, ένα κατόφλι. Από τη στιγμή που διεγνώστη, η θεραπεία ήταν χημειοθεραπεία, το ήξερα. Όλοι οι γιατροί μου είπαν ότι για την περίπτωσή σας λέμε ότι έπεσε από τον πέμπτο και προσγειώθηκε στο ισόγειο σαγάτα. Τόσο τυχερή υπήρξα, γιατί συνήθως δεν είναι εύκολα διαγνώσιμο το πρόβλημα στο στομάχι. Από εκεί και μετά ξεκίνησαν οι χημειοθεραπείες, εκεί ήταν και τα δύσκολα. Πόσο καιρό έκανες χημειοθεραπεία? Και κάνω ακόμα. Και κάνεις ακόμα? Βεβαίως, κάνω ακόμα και άρα έχω και όλες τις παρενέργειες με την έννοια, όχι τόσο η χημειοθεραπεία, όσο τα φάρμακα που τη συνοδεύουν έχουν κάποιες παρενέργειες, ειδικά η κορτιζόνη σε πεθαίνει. Η απώλεια των μαλλιών είναι το πρώτο οδυνηρό σύμπτωμα για μια γυναίκα. Για μια γυναίκα βεβαίως. Το οποίο ξεκινάει σχεδόν αμέσως μετά την πρώτη χημειοθεραπεία, μετά από 15 μέρες. Και μάλιστα είχα και τηλεοπτικό εκείνη την ημέρα, παιδιά, δεν θα το ξεχάσω. Δεν έπεφταν τα μαλλιά, μια χαρά, όλα καλά. Βάφομαι στο σπίτι μου, πάω να χτενίσω το μαλλί. Α, μαν, λέω, ξεκινήσαμε. Δεν έχεις πολλές επιλογές. Απλά το βοήθησα εγώ να φύγουν όσο μπορούσα. Δηλαδή, καθόμουν και τράβαγα τα μαλλιά μου, που λένε, στην κυριολεξία εγώ το έκανα. Μέχρι που μετά από 4-5 μέρες πια, τους έδιωξα όλους από το σπίτι για να έχω την ησυχία μου. Και πήρα την μηχανή και ξύρισα το κεφάλι μου. Και μπήκε το σκουφάκι. Παρόλο που πήρα περούκα, δεν μπορώ να την υποστηρίξω. Δεν μπορώ. Κάτι μου κάνει συνδυασμός περούκα, Λένα, σημειώστε χ, λέει, βάζω τα κλάματα. Λέω, οκ, okay, τελείωσε. Έβαλα το τουρμπόν. Μαζί με ασορτή ανάλογα το ρούχο πάμε. Ναι. Τώρα, πες μου κάτι. Είσαι τόσο δυνατή όσο μας αφήνεις να δούμε ή είσαι ένας άνθρωπος που δεν θέλει να μοιράζει στεναχώρια στους γύρω του και γι' αυτό... Κοίταξε. Το αντιμετωπίζει έτσι αυτή τη στιγμή. Μιλάω δημόσια. Αυτή τη στιγμή. Φαντάζομαι ότι στο σπίτι σου, στο κρεβάτι σου με τον άντρα σου, μπορείς εκεί να εκφράσεις πολύ ελεύθερα εκεί αυτό έχω που κλάψει νιώθεις. Πάρα βέβαια πολύ. Πρώτα απ' όλα αλλάζουν οι συνθήκες στο σπίτι. Αλλάζουν οι συνθήκες ανάμεσα στο ζευγάρι. Είναι βασικό και όταν μετά από 30 χρόνια είσαι με έναν άνθρωπο που λες «Μα εγώ είμαι μαζί του γιατί το θέλω, όχι γιατί έτυχε». Άρα σημαίνει ότι έχεις μια ζωντανή σχέση την οποία πρέπει πια να τη βάλεις σε άλλα καλούπια που επιβάλλουν οι συνθήκες. Κάνεις τον άνθρωπό σου άθελα, γιατί είναι πάρα πολύ διακριτικός ο Γιώργος, του αλλάζεις τη θεωρία του, την καθημερινότητά του. Να χτυπάει στο σπίτι του πριν μπει, μήπως έχω βγάλει το σκουφάκι για να πάρω λίγο αέρα. Να χτυπάει για να μπει στο δωμάτιό του. Να πηγαίνουμε σε ξενοδοχεία γιατί με τις παρουσιάσεις και τα τρεχάματα και να μου λέει ξαπλώνω όταν ανοίξω τα μάτια μου. Πριν ανοίξω τα μάτια μου θα σου μιλήσω. Αυτά όλα έχουν μία πίεση τεράστια. Συν ότι έχεις. Υποφέρεις γιατί, να και αυτή τη στιγμή που μιλάμε ας πούμε, το στόμα μου έχει πρόβλημα, η γλώσσα πονάει από την κορτιζόνη, είναι οι παρενέργειες, οι φλέβες μου με ταλαιπωρούν. Όλα αυτά, οκ, okay, αλλά, ναι, αλλά ζω, είμαι καλά, περνάω δύσκολα, υπάρχουν γυναίκες που είναι πολύ πολύ δυσκολότερα, υπάρχουν πολύ πιο σοβαρά προβλήματα, δεν μπορώ να κάθομαι να κλαίω όλη μέρα. Έκλαψα τον πρώτο καιρό, έλεγα θέλω πίσω τα μαλάκια μου, το έλεγα αυτό, την αλήθεια θα την πω. Κοιταγόμουν στον καθρέφτη να συνηθίσω την εικόνα μου, δεν τη συνήθισα ποτέ. Έχω επιβαρύνει λίγο το βάψιμό μου, λίγο τα χρώματα, δηλαδή το έφερα στα μέτρα μου. Είναι στιγμές, είναι μέρες που είμαι χάλια.
το λέω ότι δεν είμαι καλά. Εκεί ενημερώνω τον άμαχο πληθυσμό το σπίτι μου. Λέω σήμερα δεν καλημέρα και σκουρπίζουν όλοι. Εκτός από τον Γιώργο βέβαια, αυτός τρώει τις μπόρες. Δεν μ' αρέσει όμως να βλέπω το ποτήρι ούτε μισό άδειο, ούτε άδειο. Είμαι καλά, το πρόλαβα, του κλείσα την πόρτα στα μούτρα να μάθει να φέρεται ο ανάγωγος που είναι τόσο ύπουλος. Είμαι καλά και προσεχώς καλύτερα. Ναι, και μας λες τώρα αυτό, αυτή την ιστορία όλη και πόσο σημασία έχει και εκεί πρέπει να μείνουμε στο ότι το πρόλαβες. Ναι. Που σημαίνει ότι το αντιμετωπίζεις και θα αντιμετωπίσεις οριστικά. Θέλω να μου πεις πώς είδες την ιστορία που επίσης τώρα μάθαμε προσφάτως με την Αντζελίνα Τζολί, ναι, η οποία μπήκε μόνη της στη διαδικασία να κόψει το στήθος, να το πω απλά λαϊκά, ναι, ναι, για να προλάβει ένα μελλοντικό καρκίνο στο στήθος που όπως δείχνανε οι εξετάσεις είχε τεράστιες πιθανότητες, δηλαδή 87% είναι ότι δεν ήταν το γλιτώνει. Το λάθος. Θα σου συμβεί. Ναι, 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 ναι. Και το ότι αυτό, δηλαδή εμένα από όλη αυτή την ιστορία, ξέρεις τι μου έμεινε, αυτό που είπε, μέσα στα πολλά που είπε, γιατί διάβασα όλο το κείμενο, ότι τα παιδιά μου θέλουν να κοιμούνται ήσυχα πια, βεβαίως, ότι η μαμά τους θα είναι κοντά τους. Βεβαίως. Γιατί δηλαδή τα παιδιά, πρώτα απ' όλα σκέφτηκε σαν μαμά, ότι τα παιδιά όταν έχεις, μου θα τα αφήσω παιδιά, μόνο αφού μπορώ πρώτα να το αντιμετωπίσω αυτή τη στιγμή. Εγώ θα σου πω λοιπόν το άλλο, γιατί μου αρέσει να διαβάζω βιογραφίες. Το ίδιο ακριβώς είχε συμβεί με την Έλλη Λαμπέτη. Μόνο που η Έλλη Λαμπέτη όταν πήγε να κάνει την επέμβαση χωρίς να έχει εμφανιστεί ο καρκίνος του μαστού και να κάνει διπλή, ναι, ο γιατρός της είχε πάθει καρδιακή προσβολή. Και είπε, εγώ το χρέος μου το έκανα. Και δεν το ξανακοίταξε και λίγα χρόνια μετά χτύπησε ο καρκίνος του μαστού. Και μου ήρθε αυτό το πράγμα και λέω, ναι, ήθελε πολύ κουράγιο. Ήθελε πάρα πολύ κουράγιο. Θεωρώ όμως ότι έκανε πάρα πολύ καλό το ότι βγήκε και το είπε, γιατί υπάρχουν πάρα πολλές γυναίκες εκεί έξω που πρέπει να το ψάξουν και να το δούνε. Είναι τόσο κουτό να χάνονται ανθρώπινες ζωές όταν η πρόληψη μπορεί να το σταματήσει. Εσύ όλο γιατί αυτό το είπες? Γιατί υπάρχουν... Εσύ είσαι ένας άνθρωπος, ας πούμε, η Αντζελίνα Τζολί είναι ένας άνθρωπος που βγαίνει μπροστά, εσύ συγγραφέας. Θα βγεις όταν εσύ επιλέξεις που θες να βγεις, όταν θες να μιλήσεις για το βιβλίο, σου μπορείς και να το αποφύγεις. Ναι. Γιατί το είπες? Έχεις κάποιο λόγο, δηλαδή, ναι, κάτι θες να περάσεις κι εσύ. Στην αρχή αυτό που σκέφτηκα πρώτα ήταν ότι τόσα χρόνια έχω μια τέτοια σχέση με το αναγνωστικό κοινό που μέσα από το blog μου θα πληροφορηθεί αν αραβώνιασα το παιδί μου, αν είμαι καλά, αν βγάζω βιβλίο. Δεν έχω σκελετού στην ντουλάπα μου. Δεν κατάλαβα για ποιο λόγο να βγω. Στην αρχή ήταν η παρόρμηση το ότι δεν μπορώ να κρύβομαι. Αισθανόμουν άσχημα. Σαν να λέω ψέματα σε όλο αυτόν τον κόσμο. Αφού λοιπόν βγήκα και το είπα, ήρθε μετά το γεγονός ότι, ωραία, αφού το είπες, άρα δεν χρειάζεται περούκα. Ποιον κοροϊδεύεις? Αφού το είπες, ξέρουν από το να κάνω αυτό για να φτιάξω την περούκα που όσο καλή και να είναι θα κουνηθεί, ας κάνω αυτό, φτιάξω το σκουβάκι μου. Από την άλλη, μιλώντας με γυναίκες εκεί στις χημειοθεραπείες, ξέρετε που όλες μιλάμε λίγο πολύ, πάρα πολλές ενοχλούνται από την περούκα. Τους ενοχλεί, είναι δυσάρεστο, είναι εξαιρετικά δυσάρεστο. Και μου είπαν, αυτό λέει, δεν το είχα σκεφτεί αυτό το look. Λέω, κοίταξε να δεις, υπάρχει πολλοί κόσμος που περιμένει από σένα να μάθει κάτι παραπάνω ή να πάρει ένα χαμόγελο και να πει, για κοίτα, δεν είναι τόσο χάλια τα πράγματα και δεν είναι στο φινάλε. Έτσι. Γι' αυτό λέω ότι βγήκα και το είπα και δεν υπήρχε λόγος να το κρύψω. Και αφού το είπα, μπήκε και αυτό. Γιατί υπάρχουν και άλλες γυναίκες. Λοιπόν, Άση, γιατί θα μας μιλήσει σήμερα? Παρασκευή σήμερα, ήρθατε να μιλάμε για αυτό το Σαββατοκύριακο που έρχεται. Είναι και Ταύρος, καταλαβαίνεις. Ναι. Με ρώταγε στο διάλειμμα μου τι θα γίνει με αυτόν τον κρόνο. Ναι, να φύγει. Πότε έχει γενέθλια? 30 Απριλίου. Και τι είπατε? Μια υπομονή μέχρι το τέλος του καλοκαιριού. Αυτό είναι, ισχύει για όλα τα ζώδια τα σταθερά. Ταύρους, Λέοντες, Σκορπιούς και Υδροχόους που έχουν γεννηθεί το πρώτο δεκαήμερο. Τα πολλά ζώδια τέλος πάντων θα τελειώσουν για αυτό το δεκαήμερο εκεί πέρα στο τέλος του καλοκαιριού, αρχές φθινοπόρου.